Καλώς ήρθατε στο Εμένα Ρώτα, το κανάλι οδηγό επιβίωσης στη σύγχρονη μουσική ανυπαρξία. Λέγομαι Βασίλης Γκίνος και είμαι μουσικός. Για όσους δεν έχουν εμπεδώσει, επαναλαμβάνω. Το βασικό προϊόν της μουσικής βιομηχανίας, όχι, δεν είναι η μουσική, είναι η αποτυχία. Οι περισσότεροι μουσικοί και τραγουδιστές ετεροαπασχολούνται, έχουν δηλαδή και πρωινή δουλειά. Το να ξεκινήσεις είναι ήδη δύσκολο και η επιτυχία μοιάζει περισσότερο θεϊκή παρέμβαση παρά ανταμοιβή υπεράνθρωπης προσπάθειας. Συνήθως οι μουσικοί θεωρούν πως το επαγγελματικό ζητούμενο είναι να κατέχουν καλά ένα όργανο. Οι τραγουδιστές να πατάνε καλά τις νότες, οι συνθέτες και οι στιχουργοί να ακολουθούν ευρηματικά τα κλισέ της τραγουδοποιίας. Τότε η δόξα και το χρήμα είναι μια φυσιολογική εξέλιξη σχεδόν μοιραία. Υπάρχει δηλαδή η εντύπωση πως η επιτυχία και η οικονομική άνεση είναι θέμα χρόνου και πως αρκεί κανείς να συνεχίσει γενικώς να σκάβει για να αυγατήσουν. Ωστόσο, όπως πρόσφατα έγινε και οδυνηρά αισθητό, οι απαραίτητες δεξιότητες για έναν πετυχημένο επαγγελματία είναι πολύ περισσότερες. Η επαγγελματική επιτυχία είναι το αναπάντεχο αποτέλεσμα ετερόκλητων ικανοτήτων αλλά και εξειδίκευσης, σκληρής προσπάθειας αλλά και καλά υπολογισμένου ρίσκου. Η αναγνώριση και η ανάλογη ανταμοιβή είναι μια σπάνια και ευχάριστη εξέλιξη. Απολαμβάνεις ένα πολύτιμο αγαθό που πρέπει να προστατεύσεις. Ο Δημοσθένης, αρχαίος rock star και influencer, συμβούλευε τους followers του πως το να διατηρήσεις τα αγαθά είναι δυσκολότερο από το να τα αποκτήσεις. Πολλοί απολαμβάνουν μια σύντομη διασημότητα, ελάχιστοι έχουν διάρκεια. Πώς διασφαλίζεις ότι η επιτυχία σου θα έχει συνέχεια? Καλλιεργώντας τη σχέση σου με τον εαυτό σου, με τους άλλους, με το επάγγελμα και τελευταίο και πιο σημαντικό με τη μουσική. Καθώς ετοιμάζεσαι να μπει στο χορό, η πίστα δική σας, ας απολαύσουμε τους πιο εύκολους τρόπους για να πυροβολήσεις τα πόδια σου. Ό,τι χρειάζεσαι για τη μουσική σου καλλιέργεια υπάρχει στο διαδίκτυο. Ό,τι δεν βρεις εκεί υπάρχει σε έντυπη μορφή. Όλα τα σχετικά με την τέχνη και τον κλάδο θέματα έχουν ερευνηθεί, αναλυθεί και δημοσιεύονται καθημερινά. Νέα και ειδήσεις για τη βιομηχανία, εκπαιδευτικά βίντεο, μουσικολογικές μελέτες, κριτικές, ιατρικές έρευνες για τους τραυματισμούς των μουσικών, νέες επιδείξεις και δοκιμές εξοπλισμού, νέες τεχνικές και μέθοδοι εκτέλεσης, ηχογράφησης, χειρισμού. Όλα είναι στη διάθεσή σου και δωρεάν στη συντριπτική τους πλειοψηφία. Και όλα είναι στα αγγλικά. Αν τα αγγλικά σου προφορικά και γραπτά δεν βρίσκονται σε ψηλό επίπεδο, δεν μπορείς να εκτιμήσεις την ξένη τραγουδοποιία για αυτό που είναι, αφού δεν καταλαβαίνεις τους στίχους. Δεν μπορείς να αλληλογραφήσεις με ένα κατασκευαστή, έναν εκδότη, μια δισκογραφική. Δυσκολεύεσαι να δημοσιεύσεις και να προωθήσεις το έργο σου στο εξωτερικό ή να εκμεταλλευτείς ένα πλήθος από επαγγελματικές ευκαιρίες που παρουσιάζονται εκεί. Και φυσικά δεν μπορείς να εξαντλήσεις τις δυνατότητες που προσφέρει ένα μουσικό λογισμικό. Καλό θα ήταν βέβαια μαζί με τα αγγλικά να δουλέψουμε και τα ελληνικά μας, διαβάζοντας και κείμενα που ξεπερνούν τις 3 γραμμές. Διαδώστε γιατί χανόμαστε. Ζωή με όμικρον, ψυχή με γιώτα. Μαζί με τη μελέτη του, ένας μουσικός δουλεύει 10 ώρα και 12 ώρα και το κυριότερο καθιστός ή όρθιος, σε περίεργες στάσεις και σε περίεργες ώρες. Το ξενύχτη, οι ανθυγιεινές συνθήκες και η έλλειψη ύπνου είναι ο τρόπος ζωής του. Το ακατάστατο ωράριο δημιουργεί προβλήματα στη διατροφή, στην πνευματική διάβια, στη συγκέντρωση, στην αποδοτικότητα, συνολικά στην υγεία. Βάλτε λοιπόν από τώρα στη ζωή σας την άσκηση και μερικούς απλούς κανόνες διατροφής. Το περπάτημα είναι για τις μεγαλύτερες ηλικίες. Το jogging είναι μια ήπια άσκηση. Τίποτα δεν είναι σαν το καλοσχεδιασμένο πρόγραμμα στο γυμναστήριο. Αν δεν μπορείτε, γυμναστείτε στο σπίτι. Υπάρχουν προγράμματα για κατοίκον άσκηση που μπορείτε να ακολουθήσετε. 3 φορές την εβδομάδα είναι αρκετές, 4 ή 5 είναι ακόμα καλύτερες. Εκτός από την ενδυνάμωση και την καλή υγεία, θα αποκτήσετε και κορμάρα και δεν χρειάζεται να πούμε τι σημαίνει η εμφάνιση στη δουλειά αυτή. Εννοείται πως δεν θέλετε να γίνετε bodybuilders, αποφύγετε τα σκευάσματα για την εντατική γυμναστική για όγκο. Συμβουλευτείτε ένα γυμναστή για να σας υποδείξει μια ρουτίνα κατάλληλη για την καθημερινότητα και το σωματότυπό σας. Η πρώτη προϋπόθεση για μια καλή προσπάθεια είναι η αντοχή. Επιπλέον, η καλή φυσική κατάσταση βοηθά να αποφεύγεις και τους τραυματισμούς. Τενοντίτιδες, σύνδρομα, κράμπες είναι οι πιο συνηθισμένοι.
Ο πόνος, η αδυναμία, η δισκαμψία, το μούδιασμα, ο μειωμένος μυϊκός έλεγχος μπορεί να καταστρέψουν μια καριέρα. Δεν είναι λίγοι οι μουσικοί που αναγκάστηκαν να διακόψουν εξαιτίας τους. Επειδή αρκετοί από εμάς υποθέτουν ότι η επώδυνη κατάσταση στην οποία βρίσκονται είναι φυσιολογική, βρίσκουν και τρόπους να συγκαλύψουν τις επιπτώσεις του τραυματισμού που αναπτύσσεται. Ωραία ακούγονται τα ηρωικά «The show must go on, no pain, no gain», αλλά κανείς δεν θα έρθει να σε ακούσει αν δεν μπορείς να παίξεις ή να τραγουδήσεις. Βρισκόμαστε σε επαφή με συνεργάτες και κοινό σε καθημερινή βάση και στις δύο περιπτώσεις η κακή προσωπική υγιεινή είναι ολέθρια. Θα εκπλαγείτε από το πλήθος των συναδέλφων που δεν την προσέχουν. Έχω δει βίντεο και φωτό διάσημων μουσικών οι οποίοι σε κοντινό πλάνο έχουν βρώμικα νύχια. Έχω βρεθεί για ώρες σε στούντιο με συνεργάτες που μυρίζουν ή είναι άλουστοι. Έχω μιλήσει εξ επαφής στην ώρα της δουλειάς, είναι ο μόνος τρόπος ένα live σε μια πρόβα, με συναδέλφους που έχουν κακή στοματική υγιεινή. Και το κυριότερο, έχω ακούσει τα σχόλια που γίνονται για αυτούς όταν φεύγουν από το δωμάτιο. Ξεκινήστε από τη φυσική κατάσταση και την προσωπική υγιεινή και περάστε στην εξωτερική εμφάνιση. Η γυναίκα του Κέσσαρα δεν αρκεί να είναι ενάρετη, πρέπει να φαίνεται κιόλας. Η εμφάνισή σας και η μυρωδιά σας πρέπει να κερδίζει τις εντυπώσεις πριν πιάσετε το όργανο ή το μικρόφωνο, πριν μιλήσετε, πριν δειγματίσετε, πριν διαπραγματευτείτε. Have you had any time to enjoy your success? Well, all the world's a stage. Misery and heartache. Από τους πιο διαδεδομένους μύθους που έχει καλλιεργήσει η μουσική βιομηχανία για τον εαυτό της είναι πως σπουδαίοι μουσικοί έγραψαν ή ακόμα περισσότερο ηχογράφησαν τα αριστουργήματά τους υπό την επίρρεια. Τα ίδια και καλύτερα θα έγραφαν νυφάλιοι. Είναι ψέμα πως πρέπει να είσαι λιώμα για να συνθέσεις, να παίξεις ή να αυτοσχεδιάσεις. Η ναρκολαγνία που σήμερα τροφοδοτούν συγκεκριμένα μουσικά είδη σηματοδοτεί ένα lifestyle που δίνει αυθεντικότητα σε αυτά τα μουσικά προϊόντα. Όμως η pop αυτή εμπειρία δεν περιλαμβάνει την παράνοια, την αποτυχία, τον κοινωνικό αποκλεισμό, την κατάρρευση, την αποτοξίνωση. Αν η χρήση σε βοηθάει να εκφραστείς ξεπερνώντας την εσωστρέφεια, την αγοραφοβία ή τις τραυματικές σου εμπειρίες, δεν έχει σχέση με τη μουσική σου έμπνευση ή απόδοση, αλλά με τους εσωτερικούς σου δαίμονες. Αυτοί δεν κυνηγάνε αποκλειστικά καλλιτέχνες, κυνηγάνε και ναυαγοσώστες και συμβολιογράφους και υδραυλικούς. Δεν είναι μια γοητευτική εκδήλωση καλλιτεχνικού ταλέντου, είναι ένα ψυχολογικό πρόβλημα. Το λύνεις με τη βοήθεια ενός ειδικού. Τα ναρκωτικά και το αλκοόλ δεν είναι μαγιά και βέβαια δεν είναι λύση. Τι κάνει κάποιος στην προσωπική του ζωή είναι δικό του θέμα, αλλά όσο μέτρο και αν έχεις, ο κίνδυνος να ξεφύγεις είναι υπαρκτός και μεγάλος. Αν εθιστείς, ανήκεις σε μια πολύ καλή παρέα, την οποία θα συναντήσεις σύντομα και από κοντά. Μην περιμένεις να δοξαστείς, περίμενε να πεθάνεις. Κυκλοθυμία, ασυνέπεια, απάθεια, γιόλο αποφάσεις σε σημαντικά ζητήματα είναι η αρχή. Δουλεύεις υπό την επίρρεια, θέλεις το διπλό χρόνο και χρήμα για να ηχογραφήσεις ένα κακό αποτέλεσμα. Μη συζητήσουμε τα live, έχουν δει τα μάτια μας. Διαλυμένα συγκροτήματα, οικονομικά κατεστραμμένοι καλλιτέχνες, προβλήματα με τον νόμο, ακυρωμένες εμφανίσεις, κλοπές μεταξύ συναδέλφων, βία, είναι τα συνηθισμένα συμπτώματα. Και ο ξαφνικός θάνατος. Η μουσική είναι ομαδικό σπορ. Ένας μουσικός συνεργάζεται με τα υπόλοιπα μέλη της ορχήστρας ή της μπάντας, με άλλους μουσικούς στο στούντιο, με ηχολήπτες, με τεχνικούς κ.ο.κ. Μπορεί να είναι η ψυχή της παρέας, αλλά είναι απίθανο να είναι η μεγαλύτερη ντίβα. Σπάνια έχει υπερβολικές προσδοκίες ή απαιτήσεις. Είτε λόγω συνθηκών είτε από φυσικό χάρισμα, είναι πιο πιθανό να είναι μέρος της λύσης παρά του προβλήματος. Ωστόσο, η ματαιοδοξία είναι ένας μεγάλος κίνδυνος σε αυτή τη δουλειά. Η διασημότητα, η αναγνωρισιμότητα εκτός από το αλκοόλ, το σεξ, τα ναρκωτικά και τα χρήματα, λέμε τώρα, φέρνει και τον αθέμητο ανταγωνισμό, τη ζήλια, την κολακία, τη συκοφαντία, τις αυλές. Οι πιο αδύναμοι χαρακτήρες ανατινάζονται. Υπάρχουν προσγειωμένοι καλλιτέχνες, αλλά είναι δύσκολο να ξεπερνάς τις υπερβολές της μουσικής βιομηχανίας. Χρειάζονται κάποια σκαμπανεβάσματα για να αποκτήσεις προοπτική. Οι συμπεριφορές αλλάζουν με την επιτυχία. Στον πρώτο δίσκο τα καταφέρατε, στο δεύτερο τα καταφέραμε, στον τρίτο τα κατάφερα.
Μάθε λοιπόν να βλέπεις τη μεγάλη εικόνα και το βάθος του χρόνου. Η μουσική δεν χωράει στα μικρά πράγματα. Αν αργείς ή δεν εμφανίζεσαι στα live, αν χάνεις πρόβες, αν σνομπάρεις το μουσικό είδος που υπηρετείς, αν φέρεσαι απαξιωτικά σε συναδέλφους και δεν καλλιεργείς τη σχέση σου μαζί τους και με το κοινό, κάνεις καταπληκτική δουλειά για να καταστρέψεις την όποια μουσική σου προοπτική. Αυτή η επαγγελματική δεοντολογία θα σε πάει μακριά, πολύ μακριά, εκεί που δεν είναι κανένας. Ο μύθος του απρόσιτου καλλιτέχνη ανήκει στο παρελθόν. Πρέπει να είσαι διαθέσιμος ανά πάσα στιγμή, οι ευκαιρίες δεν εμφανίζονται όταν τις περιμένεις ή τις κυνηγάς, το αντίθετο. Όταν σου δίνονται να είσαι παρόν και να τις αρπάζεις. Φρόντισε τη διαδικτυακή σου παρουσία. Ιδανικά φτιάξε μια ιστοσελίδα, ένα site. Προσπάθησε να έχεις ελκυστική και ενδιαφέρουσα παρουσία στα αυτονόητα. Facebook, Twitter, Insta, YouTube. Αν δεν βρεις εσύ το κοινό, εκείνο δεν θα σε ψάξει. Μην πληρώνεις views, followers και likes. Όλοι στο χώρο ξέρουν πώς γίνεται αυτό και κυρίως πότε γίνεται. Μην ξοδεύεσαι για να εξαπατήσεις μελλοντικούς συνεργάτες, δούλεψε για να αποκτήσεις πραγματικούς οπαδούς. Χωρίς αυτούς δεν είσαι πραγματικός καλλιτέχνης. Οι αναρτήσεις στα δελτία τύπου σου είναι βαρετά ή άκυρα. Μάθε να γράφεις έξυπνα, λίγα και καλά. Ακριβώς όπως πρέπει να κάνεις και με τη μουσική σου. Αυτοί που θα διαβάσουν τα κείμενα ή θα ακούσουν τα κομμάτια σου έχουν ήδη διαβάσει και ακούσει πάρα πολλά. Βρες έναν τρόπο να ξεχωρίζεις, καλλιεργώντας τη σχέση σου με τον εαυτό σου και με τους άλλους. Στο επόμενο επεισόδιο μην πυροβολείτε τον πιανίστα ή αλλιώς η σχέση σου με το επάγγελμα. Δουλεύεις μαύρα, αδιαφορείς για τα πνευματικά σου δικαιώματα, περιμένεις να σε φτιάξουν άλλοι, γεννήθηκες γέροντας και ξέροντας. Γραφτείτε στο Εμένα Ρώτα και πατήστε και το καμπανάκι δίπλα για να ενημερώνεστε για τα νέα βίντεο. Στο vasilisginos.com βρείτε τα βιβλία, τη μουσική, το blog μου και τα podcast των επεισοδίων που υπάρχουν και στα Spotify και Apple Music. Μπορείτε ακόμη να κατεβάσετε το ελληνικό τραγούδι για βιαστικούς σε PDF, ενισχύοντας και το κανάλι. Να είστε υγιείς, δημιουργικοί και ενωμένοι. Καλή δύναμη!